στο αχνό φεγγαρόφωτο, σαν και αυτές που πηδούσαν από τον κήπο στο δωμάτιο και πετούσαν γύρω από το παράθυρο και πάνω από τα κεφάλια τους. Οι κινήσεις τους ρυθμικές και ομοιόμορφες. Τα ακροδάκτυλά τους κάνουν αισθησιακές διαδρομές, άλλοτε απαλές και άλλοτε σφιχτές, δυνατές. Ο χορός των δύο νεραστών μόλις άρχισε. Ένας περίεργος χορός. Φέρνει τα πάνω κάτω και τα κάτω πάνω. Ανακατεύει το νου και τη φαντασία ως τα άκρα. Ανακατεύει τα αισθήματα και πονάει τους εραστές. Όπως ρηγούν τα πολεμιά τους και ο υδρότας τους κυλά άτακτα, έτσι δυναμώνει ο ερωτάς τους. Έτσι δέχτηκαν σαν ζευγάρι και έτσι δέχτηκαν ο ένας τον άλλον. Ο Τάσος λαχτάρισε την τέχνη και τη φήμη της ζωγράφου, ίσως και την ομορφιά της. Ζήλεψε το ταλέντο της, μαγεύτηκε από τις ψυχικές αντοχές της. Ωφελήθηκε οικονομικά. Η Αφροδίτη απ' την άλλη ένιωσε μαγεμένη, πρωτόγνωρα ερωτευμένη. Είχε ξεχάσει τις σκοτεινές στιγμές του παρελθόντος της. Ακούμπησε πάνω στον Τάσο τους φόβους της, την εμπιστοσύνη της και εκείνος διάθεψε τις πληγές της. Ακολουθούσε πια το σωτήρια της ψυχής της και ζούσε ένα όνειρο. Πετούσα τάχα σαν την Κίμπερλεϊ, με ένα λευκό αγγελικό μανδύα. Όλο έκπληξη και χαρά, σε μέτριο ύψος, ανάμεσα σε δεκάδες άλλους ανθρώπους όλων των ηλικιών, φίλων και εθνικοτήτων. Μέσα σε ένα μαύρο τούνελ, με θαμπό σκούρο μυστηριώδη φωτισμό και με οσμή υγρασίας. Δεν ένιωθα τίποτα μέχρι τότε. Ούτε αγωνία, ούτε λύπη, ούτε χαρά, ούτε συμπόνια. Περίεργο δεν ήταν. Προσπαθούσα να ακουμπήσω έναν άλλον άνθρωπο που πετούσε δίπλα μου ή από πάνω μου, δεξιά ή αριστερά, γυναίκα ή άντρα. Ακόμα και ένα παιδί, αλλά δεν μπορούσα να τους φτάσω. Τα χέρια μου, μόλις τους πλησίαζαν, αστοχούσαν και εκείνοι έφευγαν. Προσπάθησα επίσης να τους φωνάξω, αν και δεν ήξερα τα ονόματά τους, ή να τους γνέψω με ένα νόημα, να τους πω μια λέξη, έστω με μια χειρονομία, αλλά και αυτό αποδείχτηκε άκαρπο. Δοκίμασα τα αγγλικά και γαλλικά μου, αλλά και πάλι τίποτα. Δεν με άκουγαν και πετούσαν αδιάφοροι μπρος και πίσω μου, σαν να μην με έβλεπαν ή να μην υπήρχα. Ένιωθα σαν άψυχο κορμί που πετούσε χωρίς προορισμό, μαζί με άλλα κορμιά, από το άγνωστο προς το πουθενά. Περίεργο δεν ήταν. Για ποιο λόγο δεν είχα καταλάβει, βρισκόμουν εκεί μέσα και επιτέλους πού πήγαινα, τι μου είχε συμβεί. Θεέ μου, ζω ή πέθανα. Μόλις λοιπόν τον επικαλέστηκα, είδα εκεί μακριά ένα χνό λευκό φως, στο τέλος του τούνελ. Φως. Ύστερα, ένα άλλο σκηνικό, κάπως πιο κατανοητό. Έμοιαζε με δωμάτιο χειρουργείου, στο υπόγειο τμήμα κάποιου γνωστού νοσοκομείου της Θεσσαλονίκης. Μάλλον του Ιπποκράτειου. Γιατροί, νοσοκόμες και τραυματοφορείς περιφέρονταν με τις πράσινες και λευκές στολές τους, άντρες και γυναίκες μαζί, φορώντας τα μιας χρήσεως γάντια και τις μάσκες τους, καθώς και τα λευκά τους καπελάκια, που με βάζανε κυριολεκτικά με άτσαλες και γρήγορες κινήσεις πάνω στο χειρουργικό τραπέζι. Τραβούσαν πέρα 12 μηχανήματα, καθώς και τα διάφορα σωληνάκια και τις αντλίες, ταράζοντας πότε-πότε το στήθος μου με 2 βεντούζες, χώνοντας ταυτόχρονα τον ορό στις φλέβες μου. Στις δικές μου φλέβες και στο δικό μου στήθος, επαναλαμβάνω. Το σώμα μου παρέμενε κρύο και ακίνητο, και αυτοί όλοι πάσχιζαν να το επαναφέρουν, χωρίς καν να με ρωτήσουν αν θέλω να ζήσω. Για δευτερόλεπτα ήμουν ανάμεσα σε αυτό που λένε ζωή και θάνατο. Ο εγκέφαλός μου ακόμη λειτουργούσε, ευτυχώς. Η καρδιά πάλευε ακόμα. Δεν προλάβαινα να παρακολουθήσω ταυτόχρονα όλα τα γεγονότα που διαδραματίζονταν. Το μόνο που με στενοχωρούσε και ντρεπόμουν ήταν η αδυναμία και το αίσθημα της εμπιστοσύνης που είχα δείξει στον Τάσο. Κατά τα άλλα, ήθελα να τους πω, αν και δεν μπορούσαν ή δεν με άκουγαν μάλλον, να με παρατήσουν ήσυχοι και να μην με ταρακουνούν άλλο. Να μην ασχολούνται καθόλου με την τύχη μου. Ούτε να αγωνιούν. Το μόνο που ήθελα πλέον ήταν να ψάξω μέσα ή κάπου στην άκρη του σκουρόχρωμου τούνελ να βρω τον αγαπημένο πατέρα μου.
Έριξα μια τελευταία ματιά γύρω μου και είδα εντελώς ανέλπιστα, έξω από το φωτεινό και μεγάλο δωμάτιο του χειρουργείου, εκεί, σε ένα διάδρομο του προθάλαμου, πάνω σε κάποιες πλαστικές γκρι καρέκλες, τη μάνα μου να σπαράζει στο κλάμα και την αργυρό να της δίνει κουράγιο δίπλα της. Πιο εκεί, ο Μιχάλης να πονά και εκείνος και να προσεύχεται κατάπαυστα. Προς στιγμή τους λυπήθηκα, αλλά και πάλι θύμωσα τον εαυτό μου που αφέθηκε στο συναίσθημα. Θα συνεχίσουν και χωρίς εμένα, καθώς η ζωή συνεχίζεται, σκέφτηκα. Και τώρα τραγούδι. Διότι με βρέθησαν οι εικόνες και διάλεξα ένα τον ήλιο είχες αγκαλιά, βασίλειο στο χέρι και προς το μέρος της καρδιάς κάτασπρο περιστέρι. Πέρα από τη θάλασσα, πέρα από τα δάση, βρήκα την αγάπη μου που την είχα χάσει. Πέρασαν τα όνειρα, πέρασαν τα πάθη, έλαμψε σαν άνοιξη η δική σου αγάπη. Το Μάη είχε στα μαλλιά γαρίφαλο στα χείλη, στα μάτια και στο μέτωπο την όμορφια του πλήλη. Πέρα από τη θάλασσα, πέρα από τα δάση, βρήκα την αγάπη μου που την είχα χάσει. Πέρασαν τα όνειρα, πέρασαν τα πάθη, έλαμψε σαν άνοιξη η δική σου αγάπη. Έχω ένα τραγούδι που είναι, μπορούμε να το θεωρούμε ερωτικό. Ερωτικό είναι και η ζωή, ερωτικό είναι τα πράγματα όλα. Αυτό το τραγούδι λέγεται Κοίμπρα και το έλεγε η Αμάλια Ροδρίγες. Ελπίζω να σας αρέσει. Κάτσε να είναι καινούριο, δεν ξέρω. Coimbra uma ilusão, Coimbra a ilusão de sua tradição, o lento uma canção é numa vergonha, o livro na mulher, su passa quem sabe e aprende a decir saudade. Coimbra do chupar ainda
ακουμπά πάνω σου. Θα μας μιλήσει για την ποιητική συλλογή ο Δημήτρης Βαρβαρίδος. Καλημέρα σας κυρίες και κύριοι. Χρόνια πολλά, καλή χρονιά να έχουμε το 2014 και ίσως να γλιτώσουμε και από αυτούς τους πολιτικούς που μας λύγουν η χώρα μας. Είναι πολύ σπουδαίο να συναντώνται οι άνθρωποι μέσω της τέχνης και να μοιράζονται πνευματικές στιγμές με γνήσια και αυτοτικά πρότυπα. Τη σημαντικότητα άξιων συγγραφέων. Είναι κάτι που έχουμε πολύ ανάγκη σε αυτούς τους ισοπεδωτικούς καιρούς. Και σήμερα έχω τη χαρά να μιλήσω κι εγώ για την ποιητική ενασχόληση της Κατερίνας Γερμανδάνη στο πρώτο της ποιητικό έργο «Ο σφυγμός μου ακουμπά επάνω σου» από τις εκδόσεις Βεργίνα. «Ο σφυγμός μου ακουμπά επάνω σου» είναι ένας τίτλος ορόσημος στη ζωή μας. Η αναζήτηση του άλλου, η ανάγκη των αισθήσεων να μοιράζονται την ομορφιά της συνύπαρξης. Πόσες στιγμές μας χάρισε η χαρέσαμε στον άλλον και πόσες χάσαμε αισθήσεις μέσα στον χρόνο, δίχως να προλάβουμε να ενώσουμε κομμάτια από τις ψυχές μας. Πόσα δεν έχουμε προσπαθήσει, τολμήσει, αποκτήσει σε μία δράση έντονα συναισθηματική, γεμάτη συγκινήσεις, όνειρα, ελπίδες, φτάνοντας σε κάποιο σημείο ο άχρονος χρόνος, ο αμήλικτος χρόνος, να μας αφήσει έρμεους συναισθηματικά, γυμνούς, γεμάτος ίσως ενοχές, ίσως με συντροφιά τη μοναξιά ή κέρδος ως αποτέλεσμα μια θύμηση, μια μνήμη ή ένα μόνο δάκρυ. Ένα δάκρυ που αστράφτει στο φως του φεγγαριού πάμπολες εμπειρίες, ένας χαμένος χρόνος, ένας δεσμός, ένας έρωτας, μια αγάπη, ένας θάνατος, η έλλειψη, ώσπου απομένουμε γυμνοί, με το σφυγμό να ψάχνει να κουμπίσει επάνω σου. Ποιο λέει τούτα για μιαν αγάπη, ικανή να τονίσει το αίσθημα ασφάλειας, να λυτρώνει από το φόβο, που μπορεί να ενισχύσει την αυτοεκτίμηση και το πνεύμα της πρωτοβουλίας, της αδελφοσύνης, της ισότητας και της αλληλεγγύης. Όλα ετούτα που είναι ο στενός δεσμός και ενώνει τα άτομα ενός συνόλου, η αναγνώριση και ο σεβασμός αμοιβαίων δικαιωμάτων και υποχρεώσεων. Τούτα τα νοήματα επεξεργάζεται η Κατερίνα Γερμανδάνη μέσα από μια ποίηση η οποία είναι χωρισμένη σε 4 ενότητες: εσωτερική, ερωτική, αφιερώματα και διαμαρτυρίας. Πρώτη της συλλογή, η πρώτη της εμφάνιση στο δύσκολο κομμάτι της τέχνης που είναι η ποίηση. Ρήμα και ελεύθερος στίχος ταυτόχρονα, πότε με γλαφυρή λυρικότητα και άλλοτε καταγγελτικός, αποτυπώνουν στιγμές ζωής και συναισθήματα για όσα βιώνουν οι άνθρωποι, ικανά να ταυτίσουν τον καθένα αναγνώστη όταν το διαβάζει. Κοινωνική, ερωτική και σε πολλά ποίηματα αντιδραστική έκφραση. Η Κατερίνα όμως δεν κάμπτεται, ούτε και στις απώλειες, στη γύμνια που φανερώνεται στον χρόνο, φωτίζει τον δρόμο των συναισθημάτων με άκρατη αισιοδοξία, θέλοντας να μας θυμίσει μέσα από το λόγο της πως η ζωή είναι μία και αξίζει να τη ζήσουμε, να ρουφήξουμε κάθε κομμάτι της. Γλυκό, πικρό, παγερό ή καυτό, όμορφο ή άσχημο, ψεύτικο ή αληθινό. Χαρακτηριστικός ο λόγος της στο ποίημα διαλυσάχνει. Την αυγή που θα ανατείλει ο υπέροχος ήλιος, που θα πετάξουν τα σμήνη των πουλιών, που θα νιώσει στην ηρεμία των νεκρών, το πέταγμα της πολύχρωμης πεταλούδας και την ομορφιά της ακτής, των λουτρών, των βράχων. Ω Θεέ των ουρανών, μόνος μου θα διακρίνεις ο ίδιος της αμμουδένιας πούδρας στο θείο σημάδι. Αχαλισάχνη. Σε κάθε ποίημά της συναντάμε τη λεκτική φόρμα που σηματοδοτεί και το ύφος γραφής της ποίτριας. Ρομαντικά εικονογραφική η αίσθηση που αφήνουν τα περισσότερα ποίηματά της, ακόμα και εκείνα που καταμεινύουν. Ακούστε μερικούς στίχους πόσες σκέψεις μπορεί να διεγείρει, να βάλουν
σε κίνηση το μυαλό μας από πράγματα, από γεγονότα ίδια που και εμείς έχουμε βιώσει και βιώνουμε. Πέτρινα χρόνια, το μέλλον ομιχλώδες. Τι να σου πω για παρηγοριά, αγόρι μου, και εσύ το δες. Μα όσο και να χαράζουν την ευαίσθητή μας ράτσα, η μνήμη και η καρδιά, η ελληνική, θα είναι ψηλά. Σκέψεις και λόγια που ακολουθούν τη φόρμα του στοχαστικού ρεαλισμού και ρεαλισμός τι άλλο μπορεί να σημαίνει εκτός από αλήθεια. Μια αλήθεια με συνέπειες στις αναλύωτες αξίες της ζωής. Ο έσω κόσμος. Ο έσω κόσμος των ανθρώπων με όλα εκείνα τα στοιχεία που απαρτίζουν τις διαπροσωπικές σχέσεις και ιδέες του. Φτάνοντας λοιπόν στο αποτέλεσμα, στην εν γέννη αποτίμηση για τούτο το έργο της Κατερίνας, είναι δίχως αμφιβολία μια καλλιτεχνική έκφραση άκρως συναισθηματική. Εξωτερικεύει τις σκέψεις της με μια αυθεντικότητα που δεν αφήνει αμέτωχο τον προβληματισμό για τις σχέσεις, τις πράξεις και τις πρακτικές των ανθρώπων. Αφού αυτοί ως κύριοι συναισθηματικοί κρίκοι αποτελούν τη βάση της έμπνευσής της. Με αμεσότητα στην έκφραση. Δίνει τις απόψεις της μέσα από το ποιητικό της σύστρο με τον ίδιο απλό όσο και πολύπλοκο τρόπο που εκφράζεται η ίδια η ζωή μας και οι αλήθειες που βιώνει ο καθένας μας μέσα στην καρδιά του, την ψυχή του, το νου του, το σώμα του. Η ποίησή σου, Κατερίνα, πιστεύω ότι θα σου χαρίσει αλλεπάλληλα ερωτηματικά, σαν αόρατα πλάσματα που ψάχνουν απαντήσεις. Γι' αυτό σου εύχομαι να είσαι καλά και να συνεχίσεις ακάτεκτη το ίδιο σου κολοέργο της λογοτεχνίας με οδηγό ένα δικό σου στίχο. Όλοι μαζί εμπρός, με χέρια δεμένα για μια νέα Ελλάδα. Όσο υπάρχουν άνθρωποι ενωμένοι δεσμοί, το ουράνιο τόξο θα ανατέλει στη γη. Καλή συνέχεια. Να πάρουμε και μία γεύση από μερικούς στίχους που θα μας διαβάσει η Σπυριδούλα. Θα μας απαγγείλει μάλλον. Η ψυχή. Σώπα και δες. Δεν σου το πω την αληθινή αυτή βροχή από αστέρια. Δεν βλέπω, μου πες. Είναι θολά τα ίχνη του ουρανού, του σύμπαντος στο φάσμα, το βεληνικές που εκτείνεται στο άπειρο, οι φωτεινές επιγραφές του παραδείσου. Σώπα και δες. Κοίτα τη μικρή άρκτο που γλύφει απαλά το δάχτυλο της μεγάλης βασίλισσας. Δεν βλέπω, μου πες. Είναι θολά τα ψήγματα της μαγείας, τα ψίχουλα των κομιτών, τα μοτίφ ζωγραφιάς του Θεού. Σώπα και δες, κάπου εκεί κοντά, στο σύνολο του 20ου αιώνα, κατοικεί η άθλια ψυχή μου. Lifting. Θυμάμαι αχνά, πάντα κάτι μου φταίγε από τότε που πρωτοείδα τον κόσμο. Μωρό μου φταίγε η ησυχία. Στο δημοτικό μου φταίγε η φτώχεια. Στο γυμνάσιο μου φταίγε η απειρία. Στο λύκειο μου έφταιγε ο περιορισμός. Έφηβοι μου φταίγαν όλα. Και έτσι αποφάσισα να κάνω lifting ολοκληρωτικό. Και το έκανα. Ερωτεύτηκα. Καλύτερα πες το, τυφλώθηκα. Ή πιο καλά έκανα lifting. Και ακολούθησαν τα γνωστά αποτελέσματα. Θα δούμε, λες. Σιωπή σκεπάζει το σύμπαν. Και εσύ, σιωπή. Μόλις ρωτήσω, πότε, θα δούμε, λες. Δεν προλαβαίνεις να σκεφτείς, δεν απαντάς, μα με κεντρίζει επιμονή και σε ξαναρωτώ. Πότε, με πείσμα σου πετώ. Θα δούμε, λες. Δεν είσαι σίγουρος, δεν τάζεις, σιωπή εσύ. Μα μες στη σιωπή περνούν οι ώρες, περνούν τα χρόνια και ακόμα θα δούμε, λες. Έτσι κι εγώ πνίγομαι σε μια πυρουνιά έρωτα, σε μια σπίθα φλόγας. Θα δούμε, λέω, και αναστενάζω. Καληνύχτα. Τα χρόνια μίλησαν στις μέρες. Οι μέρες συνομώτησαν με τις άγριες νύχτες. Οι νύχτες άπλωσαν το μπλε πέπλο τους στις ώρες. Οι ώρες κύλησαν από τις υπέροχες στιγμές. Και όταν τα παραθύρια σφάλισαν τα ρολά τους, και όταν φημώθηκαν τα λόγια, και όταν έκλεισαν τα πληγωμένα βλέφαρα, και όταν ακόμα τα χέρια πλέχτηκαν σαν ζεστές αγκάλες, και όταν τα χείλη σφράγισαν την ατμόσφαιρα, τότε
ήχησαν μέσα στη σιγαλιά του έρωτα οι σάλπιγγες και ήταν σαν να είπαν «Καληνύχτα». Μόβ μοναξιά μου, μόβ. Στο πέρασμα του χρόνου, στο άδειασμα της καρδιάς, έρχεσαι με δάκρυ πόνου. Θρονιάζεσαι χωρίς να ρωτάς. Μόβ μοναξιά μου, μόβ. Στο μονοπάτι της ζωής μου, στο μελαγχολικό δωμάτιό μου, παίρνεις το άρωμα της ψυχής μου. Τα ρούχα μου φοράς εμπρός μου. Μόβ μοναξιά μου, μόβ. Νιώθω ένα κρύο πέπλο να με τυλίγει. Νιώθω ένα μόβ κενό. Νιώθω χαμένη. Να με πνίγει η απουσία σου, μα το Θεό. Μόβ μοναξιά μου, μόβ. Στο τέλος της μέρας μπήκε στο είναι μου. Μόβ. Και έγινα μοναξιά. Και έγινα μόβ. Χτες το βράδυ ονειρευτήκα πως ήσουνα κοντά μου και ζωντανέψες ξανά τον έρωτα. Έγινα μου. Χτες το βράδυ με φιλούσες και στο πρόσωπο πέφταν τα μαλλιά σου κι όπως με σφίγγες θερμά στην αγκαλιά σου μου μιλούσες, τραγουδούσες τα αυτιά μου η γλυκιά σου φωνή κι ήταν σαν ζωντανή αίσθηση στο βράδυ κι από τότε δεν μπορώ ούτε στιγμή να ησυχάσω ούτε το όνειρο εκείνο να ξεχάσω από τότε. Σαν θέλω να ήμουν εκείνη π' αγαπάς, αυτή που σε έκανε στα αλήθεια να πονέσεις, να ξέρα πάντοτε τι σκέφτεσαι που πας, γιατί όσο κάνεις εσύ μ' αρέσεις, μέσα στα μάτια σου διαβάζω την αλήθεια, δεν είμαι τίποτα για σένα στη ζωή, κοντά σου με φέρε το πείσμα κι η συνήθεια κι όπως ήρθες θα χαθείς ένα πρωί. Θα ήθελα να ήμουν εκείνη που αγαπάς, αυτή που σε έκανε στα αλήθεια να πονέσεις, να ξέρα πάντοτε τι σκέφτεσαι που πας, γιατί όσο κάνεις εσύ μ' αρέσεις. Μερικά ακόμα. Φαντασίωση. Νεοσός φρεσκάδα στο άγγιγμα. Εσχάτη των πινών, εχμάλωτή σου. Η νύχτα μας αγκαλιάζει. Πυρπολεί τη σκέψη και τα όνειρα. Υποκλίνονται στον έρωτα τα αισθήματά μου. Πασχίζω, χορταίνω την πνοή σου. Λύτρωση. Αλήθεια. Πήρες το μήνυμά μου. Στον Δήμαρχο. Να με ενημερώνεις. Το νέο στο Παϊθής όταν πρωί-πρωί σε είδα. Για σένα έσκασε σαν φωτοβολίδα.
Χαμογέλασες με αληθινή χαρά, τα χάσες και στα φανερά είπες με θαυμασμό φωνή. Μπράβο σου, να με ενημερώνεις. Και εσύ να με ψυχώνεις, είπα από μέσα μου συμπληρωματικά. Εσύ κρατάς τα γένια δικαιωματικά και εγώ δίπλα σου πηξίδα. Το παιχνίδι. Οι συμφορές μας γύρανε πάλι, σκυφτό πια το κεφάλι. Η απελπισία θρονιάστηκε για τα καλά. Στην Αθήνα οι άνεργοι θλιμμένοι ξανά. Οι πολιτικοί σκόρπισαν τους κόπρους του Αυγίου και η δικαιοσύνη κυνηγά τον Εφραίμ, του όρους του Αγίου. Απ' τα κουρασμένα γυρατιά παίρνουν ακόμα και την επικουρική. Αραιώνουν τα μεροκάματα στην περιφέρεια την επαρχιακή. Ροκάνισαν το δημόσιο χρήμα όλα τα τροκτικά και τώρα την πληρώνουν οι δημόσιοι ομαδικά. Στείλανε τις χρηματοποστολές στην Ελβετία και τη μεσαία τάξη έριξαν στην επετεία. Μηδένισαν την αξιοπρέπεια του Έλληνα, πλήγωσαν το φιλότιμό του φανερά. Τον είπανε ανθέλινα. Κάρφωσαν την ταμπέλα στη χώρα, στο ισόγειο, πολίτε είπαν μες στη Μεσόγειο. Σημάδια καταστροφής, πτώχευσης, μηδενισμού υποθόρνη, οι γήπες του δυτικού πολιτισμού. Βαθύ το άδειο πηγάδι της οικονομίας, οι κυφήνες ρούφηξαν το μέλι της ευημερίας. Τον ύπνο μας πολιορκούν οι ψεύτικοι προστάτες, οι τύρανοι γεμίζουν το κουγκί τους οι ευρωλάτρες. Μυρίζει ο αέρας πίσα και ουρλιακτά, μαύρη κλάψα, βαρύς ο πόνος στα βάσανα και τάδικα χαράτσια. Δίχως χαρά, δίχως λεφτά, δίχως λύση αυτή η κοίηση, δίχως αναισθητικό η ελληνική εγχείρηση. Πέτρινα χρόνια, το μέλλον ομιχλώδες, τι να σου πω για παρηγοριά αγόρι μου, και εσύ το δες. Μα όσο και να χαράζουν την ευαίσθητη μας ράτσα, η μνήμη και η καρδιά η ελληνική θα είναι ψηλά σε πρώτη φάτσα. Όσο υπάρχουν άνθρωποι, σκοτάδι και φως, νυχτιά και αυγούλα, τυφλοί και φτωχοί, ασθενείς κι άνεργοι. Όλοι μαζί, εμπρός, με χέρια δεμένα κάτω από την ίδια ομπρέλα. Σκορπιοί και ερπετά, λύκοι και αλεπούδες απειλούν και κραυγάζουν σαν βόρβορος, σαν οχετός. Φόροι δυσβάχτακτοι και ακρίβεια, πείνα και ξαθλίωση. Νερό, δηλητήριο, τροφή αγνή στην αφάνεια, πολιτική σαπίλα και αλλίωση. Καρκίνοι και κόνοπες νήλων, φλόγοι στα δάση και καύσων, πίνουν το αίμα μας σμήνει ψήλων. Κατάθλιψη και χάπια ονείρων. Όλοι μαζί, εμπρός, με χέρια δεμένα κάτω από την ίδια στέγη. Βία ζωώδη και άρωμα θανάτου, οργή και ανακάτεμα όπλου, οι σοφοί του κόσμου σιωπούν με την πένα και τους κοιτούμε απορριμμένα. Υπόδουλοι και σκυφτοί, στρατιωτάκια αμήχανα γίναμε, τροϊκανοί και νέα τάξη πραγμάτων, υπηρέτες εωσφορισμού μας καρευτήκανε. Όλοι μαζί, εμπρός, με χέρια δεμένα για μια νέα Ελλάδα. Όσο υπάρχουν άνθρωποι, ενωμένοι δεσμοί, το ουράνιο τόξο